Δικαιώματα και υποχρεώσεις ιδιοκτητών. Καλώς ήρθατε στο γραφείο οικιστικών μισθώσεων ή για συντομία ORT. Σε αυτό το βίντεο εξετάζουμε τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις των ιδιοκτητών. Οι ιδιοκτήτες θα πρέπει να είναι εξοικειωμένοι με τον νόμο περί οικιστικών μισθώσεων, Residential Tenancies Act, ο οποίος παρέχει στους ενοικιαστές το δικαίωμα σε ασφαλείς και κατάλληλες για κατοίκηση συνθήκες, ενώ παράλληλα επιτρέπει στους ιδιοκτήτες να ασκούν την επιχειρηματική τους δραστηριότητα και να προστατεύουν την επένδυσή τους. Οι ιδιοκτήτες είναι υπεύθυνοι να παρέχουν στους ενοικιαστές τα επικαιροποιημένα στοιχεία επικοινωνίας τους ανά πάσα στιγμή, ώστε οι ενοικιαστές να μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί τους σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Σύμφωνα με τον νόμο, οι ιδιοκτήτες που διαμένουν εκτός της επαρχίας πρέπει είτε να διαθέτουν επαγγελματική διεύθυνση στο Σασκάτσουαν, είτε να ορίσουν αντιπρόσωπο που εδρεύει στο Σασκάτσουαν. Ένας μη μόνιμος κάτοικος ιδιοκτήτης μπορεί να ορίσει αντιπρόσωπο συμπληρώνοντας το έντυπο πληρεξούσιο, το οποίο διατίθεται στην ιστοσελίδα μας. Η εκμίσθωση ακινήτου είναι μια επιχειρηματική δράση. Σύμφωνα με τον νόμο περί οικιστικών μισθώσεων, οι ιδιοκτήτες οφείλουν να τηρούν επαρκή βιβλία και αρχεία για κάθε μίσθωση. Η σωστή τήρηση φακέλων αποτελεί το καλύτερο εργαλείο του ιδιοκτήτη για την προστασία των δικαιωμάτων του και της αξίας της περιουσίας του. Κατά την αναζήτηση ενοικιαστών, οι ιδιοκτήτες δεν επιτρέπεται να χρεώνουν τέλη αίτησης. Ωστόσο, αφού επιλεγεί ο ενοικιαστής και υπογραφεί το μισθωτήριο συμβόλαιο, ο ιδιοκτήτης έχει το δικαίωμα να ζητήσει εγγύηση, security deposit, η οποία δεν μπορεί να υπερβαίνει το ποσό ενός μηνιαίου ενοικίου. Ο ιδιοκτήτης οφείλει να παραδώσει τα κλειδιά στους ενοικιαστές έως την πρώτη ημέρα της μίσθωσης. Κατά τη διάρκεια της μίσθωσης, οι κλειδαριές δεν μπορούν να αλλάχθουν από κανένα μέρος, εκτός εάν υπάρχει συμφωνία τόσο του ιδιοκτήτη όσο και του ενοικιαστή. Η σημαντικότερη υποχρέωση του ιδιοκτήτη είναι να διατηρεί ένα καθαρό και ασφαλή χώρο διαβίωσης για τους ενοικιαστές. Αυτό περιλαμβάνει τη διενέργεια επιθεωρήσεων κατά την είσοδο και την έξοδο του ενοικιαστή, ώστε να διασφαλίζεται ότι το ακίνητο είναι κατάλληλο, καθώς και την αντιμετώπιση παρασίτων και την πραγματοποίηση επισκευών καθ' όλη τη διάρκεια της μίσθωσης. Στο τέλος της μίσθωσης, ο ιδιοκτήτης έχει την υποχρέωση να επιστρέψει την εγγύηση, αλλά και το δικαίωμα να παρακρατήσει μέρος ή το σύνολο αυτής για την κάλυψη ζημιών ή απολειών, εφόσον ενημερώσει σωστά τον ενοικιαστή. Είτε είστε ενοικιαστής είτε ιδιοκτήτης, είναι σημαντικό να γνωρίζετε την νομοθεσία του νόμου περί οικιστικών μισθώσεων. Η γνώση των δικαιωμάτων και των υποχρεώσεών σας καθιστά τη διαδικασία ενοικίωσης ευκολότερη για όλους. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας στη διεύθυνση www.saskatchewan.ca/ORT.